Λοιπόν, Άγκο, ξέρεις τώρα, Να πατήσω. Πάρε φόρα. Μανιβέλα. Από πίσω και εγώ ότι μπορούσα να πιάσω μπροστά. Ζηλιάστηκες κουφάλα. Ζηλιάστηκες λέω. Το άξιο. Φύγε από εκεί, λέω, φύγε. Τράβαλω μια καρδιά, ρε. Πλάκια, ένα καλό. Πάρε φόρα, πάρε φόρα. Τράβαλε μια καρδιά, να κάνουμε τώρα. Άντε, ρε. Όχι. Εντάξει. Έλα, σου πω. Παλικαρίσια τα ανέβηκες κι αυτό. Το κράτησα. Ο Μιχλώδης τοπίο. Άμα είναι της πας στην Μανιβέλα, πάρεις καινούργια. Καινούριο πράγμα δεν βάζουν στο μηχανάκι. Να βγάλω, αλλιώς δεν παίρνει. Το γατάκι που να ξέρει από δίχρονα. Μας γάμισες. Άγκο! Παλικαρίσια ανέβηκες.